Ο λόγος για ένα αρκετά ευρύ πρόγραμμα, το οποίο θα ξεκινήσει το Σάββατο εδώ στην Αίγινα, με την ευκαιρία των επαιτειακών εκδηλώσεων για την έναρξη και λειτουργία του νεότερου ελληνικού κράτους στην Αίγινα. Μαζί μας στο στούντιο ο κύριος Γιάννης Ζορμπάς, με την ιδιότητά του ως πρόεδρο της ΚΕΔΑ, και ο πρωτοπρεσβύτερος Εμμανουήλ Γιαννούλης, με την ιδιότητά του ως μέλος μιας νέας ΚΙΝΣΕΠ που έχει δημιουργηθεί για το Καποδίστρια. Θα έχει και την ευκαιρία να μας μιλήσει για το σκοπό αυτής της ΚΙΝΣΕΠ. Καλώς ήρθατε. Επιμένω, το πρόγραμμα είναι αρκετά ευρύ, έχει πάρα πολλά πράγματα και μάλιστα για πρώτη φορά βλέπουμε να έρχεται στην Αίγινα ένα πολύ μεγάλο μουσικό σχήμα, μια φιλαρμονική από την Κέρκυρα, που ακούμε πολύ καλά λόγια για αυτή τη φιλαρμονική, μαζί ο Δήμαρχος Κερκυραίων, και αναμένεται ένα πολύ σημαντικό τριήμερο εδώ στο νησί. Κύριε Ζορμπά. Ναι, χαίρετο κι εγώ. Έχουν προκηρυχθεί εκδηλώσεις, έχουν αναγγελθεί. Απλά να συμπληρώσω τα λόγια σου, Γιώργο, ότι οι εκδηλώσεις ξεκίνησαν από την προηγούμενη Κυριακή με τον αγώνα δρόμου, που είναι ο 4ος αγώνας δρόμου με την επωνυμία Ιωάννης Καποδίστριας. Υπήρχαν πάρα πολλές συμμετοχές, ο αγώνας πήγε πάρα πολύ καλά, παρότι οι καιρικές συνθήκες δεν βοήθησαν. Για την διοργάνωση αυτή, την καλή και άψογη διοργάνωση, συντέλεσε ο ΔΑΟΑ μαζί με τον ΟΑΚ, που είναι ένας και το Σύλλογο Δρομέων, και όλα πήγανε άψογα όσον αφορά δηλαδή τις εκδηλώσεις τις αγωνιστικές που ήταν την προηγούμενη Κυριακή. Τώρα όσον αφορά για τις εκδηλώσεις που ακολουθούν, και ξεκινάμε από το Σάββατο 7 του μηνός και Κυριακή 8, και κλείνουμε τις εορταστικές εκδηλώσεις στις 9 Φεβρουαρίου, Δευτέρα. Να τονίσω ότι οι εκδηλώσεις αυτές γίνονται για την ημέρα, γιορτάζουμε δηλαδή την ημέρα ορκομοσίας του πρώτου κυβερνήτη της νεότερης Ελλάδος, του Ιωάννη Καποδίστρια. Έχουμε την τιμή σαν Αιγινίτες, αλλά και την τύχη, να οριστεί η πρώτη κυβέρνηση του νεότερου κράτους της Ελλάδος στην Αίγινα. Αυτό μας δίνει και την υποχρέωση να τιμήσουμε αυτόν τον μεγάλο πολιτικό άνδρα, διπλωμάτη, μεταρρυθμιστή, που με αυτές τις ενέργειες που έκανε και με τις δράσεις του έβαλε τα θεμέλια και στο Σύνταγμα της Ελλάδος, αλλά και στην εν γέννη διοίκηση του τότε πρώτου κράτους, της τότε πρώτης κυβέρνησης της χώρας. Λεπτομέρειες θα είναι καλύτερα να σας πει όσον αφορά τον εορτασμό ο αγαπητός Πάτερ Εμμανουήλ. Ο Πατέρας Εμμανουήλ, που έχει κάνει και για πολλά χρόνια έκανε έρευνα για το έργο του Καποδίστρια, όταν το όνομα γενικά του Καποδίστρια δεν έπαιζε, να το πω έτσι, ούτε στην Αίγινα ούτε στα μέσα δεν υπήρχε όλο αυτό το πράγμα που έχει δημιουργηθεί τώρα, και αναδεικνύει και το έργο του Καποδίστρια και την προσωπικότητά του, αλλά και την ίδια την Αίγινα και το ρόλο της ως πρώτης πρωτεύουσας. Έτσι. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει, όπως είπες και εσύ, Γιάννη. Μια πρόγευση που πήραμε όσο αφορά τις εκδηλώσεις την Κυριακή, είδαμε μια εκδήλωση, ένα αθλητικό δρόμενο, το οποίο κατακτά περισσότερους φίλους κάθε χρόνο, και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό, και το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι γίνεται κάτω από τη ισχύα της μοναδικής προτομής του Ιωάννη Καποδίστρια, που βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε υπαίθριο χώρο στην Αίγινα. Παπούλη. Χαίρετε και από μένα. Εκτός από την ιδιότητα του μέλους της ΚΙΝΣΕΠ που είπες, Γιώργο, να σου υπενθυμίσω ότι είμαι εφημέριος στον τόπο που έγινε η ορκομοσία του Καποδίστρια, που υπάρχει το στασίδι του και έγιναν όλα αυτά τα γεγονότα. Και εδώ θα ήθελα να πω και εγώ με τη σειρά μου ότι αν μια κυβέρνηση, Γιάννη,
δεχόμαστε ότι λίγο πιο αναλαμβάνει κοντά στο μικρόφωνο της από τη στιγμή της ορκομοσίας της και την υπογραφή των πρακτικών, αυτό το πράγμα που έγινε. Η Γενική Εφημερίδα Ελλάδος, δηλαδή το ΦΕΚ της εποχής, το λέγει καθαρά ότι έγινε στις 10 η ώρα το πρωί της Κυριακής 26 Ιανουαρίου 1828 στο Μητροπολιτικό Ναό της Αίγινας, όπου εκεί ορκίστηκε ο πρώτος κυβερνήτης της χώρας, ο Γιάννης Καποδίστριας, θα λέγαμε ο σημερινός αντίστοιχος πρόεδρος της Δημοκρατίας. Ορκίστηκε την ίδια ημέρα ο πρώτος, θα λέγαμε, πρωθυπουργός Ελλάδος, ο Γενικός Γραμματεύς Επικρατείας Σπυρίδων Τρικούπης, και ορκίστηκαν επίσης και το Πανελλήνιον, το Συμβουλευτικό Νομοθετικό Σώμα, το οποίο αντικατέστησε την κοινή συνενέση με τον Καποδίστρια διάλυση της Βουλής που έγινε στις 18 Ιανουαρίου. Αυτά λοιπόν τα γεγονότα σηματοδότησαν ουσιαστικά την έναρξη της ζωής του νεωτέρου ελληνικού κράτους. Δηλαδή ξεκίνησε η αφετηρία της ζωής του νεωτέρου ελληνικού κράτους. Αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι δυστυχώς αυτά τα γεγονότα δεν είναι γνωστά. Ακόμη και σε βιβλία και σε συνέδρια και από πανεπιστημιακές έδρες ακούγονται αναλήθειες. Έχω εδώ μπροστά μου ένα περιοδικό που κυκλοφόρησε εξ αφορμής του Καποδίστρια, που έχει μέσα διάφορες εισηγήσεις και ομιλίες, και εδώ απλώς διαβάζω μιας καθηγήτριας φιλοσοφικής σχολής που γράφει: από τις 8 Ιανουαρίου 1828 που αποβιβάζεται στο Ναύπλιο ο πρώτος κυβερνήτης Ελλάδος μέχρι το τραγικό τέλος στις 27 Σεπτεμβρίου 1831, δηλαδή μέσα σε λιγότερο από 4 χρόνια, κατόρθωσε να δημιουργήσει έργα που δεν μπορεί κανείς να φανταστεί με ποιο ρυθμό και αυτοθυσία έγιναν. Εδώ καταλαβαίνεις ότι δημιουργείται η εντύπωση στον κόσμο ότι ο Καποδίστριας κυβέρνησε για 4 χρόνια από τον Ναύπλιο και από τον άλλου. Δεν γίνεται καμία αναφορά στην Αίγινα. Ενώ ακριβώς η ιστορική πραγματικότητα είναι τελείως διαφορετική. Από τυχαίο λόγο αποβιβάστηκε επειδή έπνευσε βοριάς, λέει, το πλοίο στο Ναύπλιο για 3 μέρες, και την 11η Ιανουαρίου περιλήχρονα φας, το απογευματάκι, τα 3 τα πλοία, το αγγλικό, το Warspite, ναι, το γαλλικό, το Ήρα, και το ρωσικό, το Ελένη. Πρόσεξε, μαζί με το ελληνικό, το Έκτορ του καπετάν Ανδρέα Γιαννίτσι, του Ψαριανού, που έστειλε κυβέρνηση από εδώ από την Αίγινα αντικυβερνητική επιτροπή στη Μάλτα για τη μυτική υποδοχή της εξοχότητός του. Αυτά λοιπόν τα πλοία άραξαν στο λιμένα της Περιβόλας και την επόμενη μέρα στις 12 Ιανουαρίου έγινε η υποδοχή του στο προαύλιο χώρο της Εκκλησίας, έγινε δοξολογία, τον προσεφώνησε ο Καΐρης από το Πλατήσκαλο μέχρι σήμερα έχουμε, και από εκεί τιμητικά πήγαν πλέον στην Οικίαν, όπου εξέδωσε τους πρώτους νόμους του κράτους, τα πρώτα ψηφίσματα, και με βάση το 5ο ψήφισμα έγινε η ορκομοσία του και ξεκίνησε τη ζωή του το νεότερο ελληνικό κράτος. Αυτά έτσι σαν ένα γενικό πλαίσιο, και αυτός είναι ο σκοπός που ονομάζουμε τις εκδηλώσεις, νομίζω ο Δήμος ονομάζει επαιτειακές εκδηλώσεις για την έναρξη και λειτουργία του νεότερου ελληνικού κράτους. Πρόσεξε, δεν θίγουμε εδώ το θέμα πότε έγινε η αναγνώριση του νεότερου ελληνικού κράτους, το νομικό θέμα. Εμείς μιλάμε για την de facto, για την εκ των πραγμάτων πλέον εξέλιξη των γεγονότων, το πού έγινε η υποδοχή, η ορκομοσία και από ποιο τόπο άσκησε την εξουσία ο κυβερνήτης, ο πρώτος κυβερνήτης. Ναι. Απλά να προσθέσω, είναι πολύ ορθά αυτά που λέει ο πατήρ Εμμανουήλ, είναι ιστορικά γεγονότα τα οποία είναι καταγεγραμμένα. Ο Ιωάννης Καποδίστριας είχε την εντολή της Εθνικής Συνέλευσης τότε, είχε την κοινή αποδοχή από τους μεγάλους ήρωες της Επανάστασης, Κολοκοτρώνη, Ανδρούτσο, και ήρθε εδώ στην Αίγινα και πραγματικά εδώ ξεκίνησε να μεγαλουργεί. Αυτό πρέπει να καταγραφεί και αυτό είναι η πρόθεση όλων, να γίνει γνωστό το έργο, και υπάρχει μια, έτσι να το πω, εκτίμηση, μια πέραν από εκτίμηση, πραγματικά είμαστε τυχεροί, είμαστε τιμημένοι σαν Αιγινίτες που πέρασε από εδώ και έκανε αυτά τα πράγματα ο Ιωάννης Καποδίστριας και μεγαλούργησε. Κύριε Σορβά, συγχωρέστε σε αυτό το σημείο να πω το γνωστό ανέκδοτο που λέει ότι
Εγώ το ξέρω, λέει, πως είμαι καλαμπόκι. Οι κότες το ξέρουνε. Λοιπόν, εμείς το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Και ότι αυτή είναι η έτσι πρόθεση έγινε. να... Αλλά οι άλλοι το ξέρουνε. Και αυτή... Γι' αυτό και εμείς δημιουργούμε αυτούς τους φορείς και κάνουμε αυτόν τον αγώνα για να γίνουν ευρύτερα γνωστά. Βεβαίως, και να αποδώσουμε και την τιμή σε αυτό το πρόσωπο. Βεβαίως, ναι.